κάνει αυτό. Πάντα εκεί πέρα Αυτό. Όχι, το δίπλα του. Αυτό δύο φορές. Νομίζω είναι εντάξει, Ναι. Ωραία. Τώρα, ενώ στην προηγούμενη μέθοδο αναλώσαμε σώμα και πνεύμα για την έβρεση, τώρα απλά οι ρίζες χ κάπα είναι οι εξής. Ίσον αυτό. Ίσον πλήν. Είναι ξεκάθαρο. Β, συν. Ζ, κάπα, σε. Ζ, κάπα. Θα το σβήσω, εντάξει, θα το κάνω καλύτερα. Συν. Δέλτα 0 προς ζ, κάπα, σε. Λοιπόν, όπου. Πρώτα απ' όλα το κάπα είναι για 1, 2 και 3. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το z1 είναι το 1, το z2, z3 είναι το μείον 1 δεύτερο συν ρίζα 3 δεύτερα i μείον ρίζα 3 δεύτερα i. Θα τα γράψω. Όπου z1 ίσον 1, z2 είναι μείον 1 δεύτερο συν ρίζα 3 δεύτερα i και το z3 είναι μείον 1 δεύτερο μείον ρίζα 3 δεύτερα i. Λοιπόν, ωραία. Οπότε, μετά, το σε τι είναι? Είναι η τρίτη ρίζα του δ1 συν τετραγωνική ρίζα του δ1 τετράγωνο συν μείον 4 δ0 τρίτης. Το δ1 και το δ0 σε μισό λεπτό θα δούμε τι είναι. Και το β0 και το β1 είναι οι αριθμητές των P και Q στην προηγούμενη μέθοδο. Δηλαδή, β τετράγωνο μείον 3α και ίσον τα απολάβατε. Όλα. Όλοι, τα απολάβατε όλα. Αυτά τα χρησιμοποιούμε έτσι τα πράγματα και τα... Ναι. Βόρεια. Λοιπόν, και άμα κάνουμε τις πράξεις της υπόλοιπης ποσότητας εδώ, δηλαδή δ1 τετράγωνο πλην 4 δ0 τρίτης, αυτό κάνει μείον 27 α τετράγωνο β, όπου β είναι η αρχική διακρίνουσα. Έτσι. Όλα είναι σοφία επί ίσας. Λοιπόν, κάποιες παρατηρήσεις είναι οι εξής. Να γυρίσω λίγο πίσω. Εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες τετραγωνικές κυκλικές ρίζες. Θα μου πείτε, μα καλά, έχουμε τρεις ρίζες, πράγματι. Αλλά ένα σε. Ποιες θα είναι οι επιλογές? Δηλαδή, μπορώ να πάρω όποια επιλογή θέλω για την κυκλική ρίζα, δηλαδή την τετραγωνική ρίζα. Έτσι. Η απάντηση είναι ναι. Γιατί? Άλλο πρόσημο στο εσωτερικό της τετραγωνικής ρίζας, το μόνο που κάνει είναι να αντιμεταθέτει την ρίζα που αντιστοιχεί στο κύβερνο το χ3, απλά αλλάζοντας το όνομα. Τίποτα. Και οι τρεις διαφορετικές επιλογές της κυβικής ρίζας, θα πρέπει να γράφουμε το χέρι.
στην ίδια σκιά κάνει, χωρίς το τίποτα. Λοιπόν, και οι τρεις διαφορετικές επιλογές για την κυβική ρίζα είναι κυκλικές μεταθέσεις των ριζών. Οπότε, όση ελευθερία μας δίνεται για να βαφτίσουμε εμείς τις λύσεις χ1, χ2, χ3, τόση ελευθερία έχουμε για να διαλέξουμε εμείς το αποτέλεσμα. Ό,τι αποτέλεσμα και να έχουμε, τα άλλα θα βγουν όπως πρέπει. Λοιπόν, ωραία. Οπότε πρέπει τώρα να δούμε το αγαπημένο μας κυβικό πολυώνυμο και να δούμε τις ρίζες του. Έτσι, να κάνουμε καμιά 6-7 παραδείγματα τουλάχιστον, για να το καταλάβετε. Η άλλη λύση βέβαια είναι και το πόλυφωνο μάθημα. Αυτό γιατί το ξεφύγα. Αυτό που είπα γιατί... Λοιπόν, βέβαια. Υπάρχει μια κυβική και μια τετραγωνική ρίζα. Η τετραγωνική ρίζα, η εξαγωγή της, έχει δύο επιλογές. Αυτές οι δύο επιλογές μας μπορούμε να διαλέξουμε οτιδήποτε από αυτά τα δύο που προκύπτουν. Γιατί αν διαλέξουμε τη μία επιλογή έναντι της άλλης, το μόνο που επιλέγουμε είναι να δώσουμε ένα όνομα, χ2 ας πούμε, στην δεύτερη ρίζα και χ3 στην τρίτη. Η εναλλαγή των προσήμων το μόνο που κάνει είναι να αντιμεταφέρει δύο στοιχεία. Τίποτα. Η κυβική ρίζα το μόνο που κάνει είναι να κάνει κυκλική μετάθεση τριών στοιχείων. Τριών συμβόλων. Οπότε, όπως μας αρέσει εμάς να επιλέγουμε το όνομα των ριζών, έτσι επιλέγουμε και τις κυβικές και τετραγωνικές ρίζες που προκύπτουν. Δεν ξέρω αν είναι πλήρως κατανοητό. Αυτή η αίσθηση συμμετρίας είναι αυτό που κυριαρχεί μέχρι τα πολυώνυμα τετάρτου βαθμού καθολικά, δηλαδή σε όλα τα πολυώνυμα τετάρτου βαθμού. Και φαντάζομαι σε λίγα μαθήματα θα δούμε και πότε ένα πέμπτοβάθμιο έχει έτσι τέτοιου είδους συμμετρίες, που γενικά δεν έχει. Λοιπόν, οπότε, εντάξει, θα διαλέξουμε ένα πολύ απλό πολυώνυμο, το οποίο ξέρουμε και τις ρίζες του με το μάτι σχεδόν. Είναι το χ3 και χ4 και χ1. Εντάξει. Μείον 1 συν πλην i. Το θέμα είναι να επαληθεύσουμε αυτό που βλέπουμε με την παραγωγοποίηση. Οπότε, με αυτή τη μέθοδο, να εμφανίσω καλύτερα και τις αναλύωτες αυτών των πολυώνυμων. Εδώ. Έτσι όλες οι ρίζες είναι ένα. Ωραία. Όχι, δεν είχε δέψει. Για αυτό του μηδενός. Ίσως το 0 μου μοιάζει με δίτα. Υποφέρω. Μου αρέσει η πρωτοβουλία. Εδώ που το ψάχνουμε. Άμα το βρίσκατε και όλοι. Όλοι φαίνεται. Γιατί το πολύ, δεν φαίνεται κάπου από το τέλος. Είναι μείον 4α. Μισό να το κατεβάσω. Η απάντηση είναι καλώς φαίνεται. Όχι. Πρέπει να υπολογίσουμε τώρα το δέλτα. Ναι. Απλά να μου πείτε πόσο κάνει τίποτα. Πάρα πολύ ωραία, με 16. Τι πιο ωραίος αριθμός για μεγαλική ρίζα. Τι το θέλουμε το δέλτα, αφού και το δέλτα 0 μπορούμε να το υπολογίσουμε. Και το δέλτα 1. Ναι, προφανώς. Κακό είναι όμως μια εξάσκηση. Αλλά λέω ότι δεν είναι απαραίτητο. Τίποτα δεν είναι απαραίτητο. Απλά θα κάνουμε σε κάποια παραδείγματα ό,τι έχουμε. Τίποτα. Για να γράφουμε την έφανη. Η είναι ότι στο τριώνυμο. Γιατί να τη χρειάζομαστε τη διακρίνωση αν μπορούμε να υπολογίσουμε τις ρίζες. Τι απαντάς. Το λέω με την έννοια ότι στο κάπου που δώσαμε έχουμε το δέλτα 0 και μετά στο σε υπάρχει το δέλτα 1. Αλλά μόνο με τη διακρίνωση μπορούμε να πούμε ποιοτικά τι συμβαίνει. Απλά για το λέμε και μετά υπολογίζουμε κανονικά τα υπόλοιπα. Πράγματι είναι μείον 16. Αρνητική διακρίνουσα. Οπότε έχουμε μία πραγματική και δύο μηγαβικές. Ποιος θα το περίμενε. Ωραία. Λοιπόν, οπότε. Για να δούμε.
Οπότε, το Β0 είναι -2 και εδώ πέρα έχουμε 20. Ωραία. Οπότε, Β0 άμα κάνουμε ψηφί γύρω, έτσι. Ναι. Ωραία. Επομένως, κοιτάμε πάλι, κλέβουμε και πρέπει να υπολογίσουμε αυτό εδώ. Εντάξει, είπαμε πριν ότι είναι -16 αυτό εδώ πέρα. Επομένως, είναι -27 επί -16. Άρα είναι... Πριν από λίγο είπαμε ότι η διακρίνουσα, εδώ, είναι -16. Οπότε, το α είναι 1, το αποτέλεσμα θα είναι συν 27 επί 16. Για να πούμε αυτό εδώ. Πάμε μέσα προς τα έξω να υπολογίσουμε το σετ. Δεν μας λείπει κάτι άλλο. Τα ζήτα κάπου τα ξέρουμε. Απλά θα πρέπει κάθε φορά να υπολογίσουμε το σωστό. Τίποτα άλλο. Ωραία. Οπότε, το σετ είναι η κυβική ρίζα του. Το Δ1 το είπαμε 20 συν τετραγωνική ρίζα του 27 επί 16. Οπότε, ας το κάνω σιγά σιγά. Λοιπόν, δεύτερα. Εντάξει, είναι αρκετά απλή αυτή η περίπτωση, το θέμα είναι όμως να κινηθεί η διαδικασία. Λοιπόν, οπότε, έχουμε τρίτη ρίζα του 20. Εδώ πέρα είναι 9, 3, 4, οπότε είναι 36 ρίζα 3. Δεύτερα, επομένως είναι η τρίτη ρίζα του 10 συν 18 ρίζα 3. 36 ή 12. Τι είπαμε? 3, 4, 12. Ναι, έβαλα 9, ναι. Οπότε, εδώ είναι 6. Ωραία. Αυτό είναι το σε. Αν είμαστε τυχεροί, είναι πιθανό αυτό να προκύπτει από ένα τέλειο τετράγωνο, από ένα τέλειο κύβο. Το πιθανότερο είναι να μην είμαστε τυχεροί. Επομένως, ας το αφήσουμε έτσι, δεν υδράται κανένα, και ας πάμε απλά να υπολογίσουμε. Σας αφήνουμε. Εντάξει, όπως είπαμε εδώ πέρα, έτσι. Ναι. Οπότε την Τετάρτη. Περιμένετε τις ζερπατίνες, αφού τις πρώτα. Πρώτη ώρα. Λοιπόν. Οπότε, αυτό που απομένει είναι να κάνουμε τους υπολογισμούς στο χ. Αυτό εδώ. Τίποτα άλλο. Μέχρι εδώ υπάρχει κάποια απορία, κάτι το οποίο είναι λάθος, αργά, γρήγορα ή κάποια παρατήρηση, ερώτηση? Όχι. Ναι, να ρωτήσω. Ναι. Ένα τύπο που δώσαμε, Δ1 τετράγωνο, 2, 4, Δ0 στην τρίτη. Αυτό τι είπαμε, που το χρησιμοποιούμε στο ΣΕΚ. Ναι, άμα έχουμε υπολογίσει ήδη τη διακρίνουσα, μπορούμε κατευθείαν να κάνουμε αυτήν εδώ την αντικατάσταση. Εδώ. Τίποτα άλλο. Αυτό. Άμα δεν έχουμε υπολογίσει, απλά κάνουμε εξπράξει και βρίσκουμε το αποτέλεσμα. Τώρα λοιπόν σε αυτό το σημείο, τι εννοούσαμε προηγουμένως εξαγωγή τη τετραγωνική ρίζα, είτε έτσι είτε αλλιώ, η οποία είναι 27 επί 16. Τι να κάνουμε δηλαδή. Δεν θα. Αυτό δεν είναι απαραίτητο πάντα. Είναι πραγματικό ο αριθμό του 27 επί 16. Ας πούμε, αν είχαμε βγάλει στην τετραγωνική Ε, το μείον 5, ας πούμε, θα είχαμε δύο επιλογές. Και το δεν είναι μόνο αυτό. Μπορεί το εσωτερικό τη ρίζα σε άλλε περιπτώσει να μείνει γραμμικό αριθμό. Όχι απλά αρνητικό πραγματικό, μηγαντικό. Εκεί έγινε αυτό. Αλλιώ τετριμένο είναι μια ρίζα. Δεν είναι κάτι παραπάνω. Υπάρχουν δύο επιλογές. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Κάτι άλλο το οποίο βασικά
κάνοντας αυτό το παράδειγμα, μπορείτε να με ρωτήσετε εδώ ό,τι θέλετε, δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός. Μπορούμε να κάνουμε το τετραπτοβάθμιο πολυώνυμο αργότερα. Δεν είναι ανάγκη να. Αυτή την ώρα μπορούμε να δούμε σε κάποιες απορίες. Οπότε ας κάνουμε το παράδειγμα, σκεφτείτε ό,τι θέλετε και το συζητάμε. Λοιπόν, οπότε χρειαζόμαστε το α που είναι 1, το β που είναι 1, τα ζ κ τα ξέρουμε, το β δεν το ξέρουμε. Οπότε για να δούμε γενικά. Το χ είναι επομένως μείον 1 τρίτο, 1 συν ζ κ επί αυτό εδώ, συν το β που είναι 2, και αυτές είναι οι ρίζες. Ναι. Okay. Λοιπόν, ωραία. Οπότε, απλά αντικαθιστώντας τα ζ κ, έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Το θέμα είναι ότι, ναι, μετά από όλο αυτό, εμείς απλά θέλαμε να βρούμε ένα 1, ένα i και ένα μείον i. Οπότε, τι συμβαίνει. Είναι λάθος η μέθοδος. Λέτε εμείς να με κάνει λάθος. Το ζήτα. Εμείς, αυτή η εξίσωση έχει σαν ρίζες το μείον 1, το i και το μείον i. Εκ πρώτης όψεως δεν μου κάνει και πολύ εμένα. Τρίτη ρίζα του 10 και 6 τρίτα, μείον 2 ρίζες του 10 του. Κάθε σχέση Λοιπόν, όπως είπα πριν, εάν είμαστε τυχεροί, είναι επιφανό αυτό εδώ να βγει ένας τέλειος κύβος. Αλλά αυτό δεν μπορούμε να το υποφέρουμε πάντα, είναι να αναλώνουμε χρόνο για να το βρούμε. Οπότε το καλύτερο είναι απλά στον τρίτο προσφεταίο να κάνουμε μία ρητοποίηση και να μεταβούμε σε αυτό που. Τι πρέπει να κάνουμε, Ρητοποίηση. 2 τρίτα πρέπει να μας. Παρονομαστεί. Αυτό λέω. Και μετά ξανά με το 10 μ 6 ρίζα 5. Θα προσθέσουμε μετά. Θα είναι παρονομαστεί μετά. Το 10 συν 6 ρίζα 5. Ξανά παραγγελτοποίηση με τη συζυγή παράσταση. Δεν νομίζω ότι η ρητοποίηση σε αυτή την περίπτωση δεν γίνεται με τη συζυγή παράσταση. Γιατί και συζυγή παράσταση να κάνω έχω κυβική ρίζα μια διαφορά τετραγώνων, οπότε πάλι δεν λύνεται. Υπάρχουν περιπτώσεις, να κάνω μια παρατήρηση. Υπάρχουν περιπτώσεις που πραγματικά δεν υπάρχει εύκολος τρόπος να αποδείξουν ότι υπάρχει αυτή η ισότητα. Δεν υπάρχει τρόπος. Βασικά το μόνο που υπάρχει καθόλου όχι εύκολος. Αυτό το θέμα. Αυτό δηλαδή μπορεί να μας κάνει ένα. Ναι, θα μου πεις αυτό εντάξει, μια κυβική ρίζα έχει μια τετραγωνική. Ωραία. Μπορούμε να επιλύσουμε, να υψώσουμε και σε τρίτες δυνάμεις, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα και να αναχθούμε στο 1, το μείον και το 1, γιατί στην ουσία αυτά έχουν προέλθει ως γινόμενα, είναι πολυώνυμα γινωμένων των ριζών. Αυτά τα γινόμενα ριζών, ας φανταστούμε το εξής. Είναι το μοιραδικό επίπεδο και έχουμε 3 ρίζες. Είναι ένα τρίγωνο, επομένως, αυτές οι ρίζες. Στο γενικό πολυώνυμο τρίτου βαθμού, αυτό το τρίγωνο είναι μετατοπισμένο. Δεν είναι στο μέτρο Z ή στον 1, τον κύκλο S1. Δεν είναι εκεί. Επομένως, αυτό που κάνουμε στην πραγματικότητα είναι μια μεταφορά, μια μη γραμμική μεταφορά αξώνων. Αυτό κάνουμε στην ουσία. Αυτό είναι όλο. Το θέμα είναι ότι αν κάνουμε κατάλληλες υψώσεις δυνάμεων, πράγματι το πιθανότερο είναι εδώ ότι θα καταλήξουμε, εντάξει, και χωρίς να κάνουμε και ρητοποίησεις. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως όπου βέβαια είναι λίγο δύσκολο να βρεις καλό παράδειγμα αργότερα, αλλά στα πολυώνυμα 5ου βαθμού δεν μπορούμε να βρούμε, δηλαδή να τη βλέπουμε την παροδοποίηση τη ρίζα και έτσι να μην βγαίνει με τίποτα. Αυτό. Τώρα εδώ πέρα αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι σίγουρα οι υψώσεις. Δηλαδή κάνουμε ομώνυμα, χωρίς να κάνουμε ρητούς παρονομαστές και υψώνουμε στη τρίτη δύναμη.
και μετά στο τετράγωνο. Μετά. Για να εκμεταλλευτούμε το Z στην κάπου ότι κάνει ένα. Να υψώσουμε στην τρίτη. Βεβαίως. Ναι. Αυτά θα παληθούν. Οπότε δεν έχουμε αντικαταστάσει στο ZK. Δεν θα κάνουμε αντικατάσταση στο ZK. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Το θέμα είναι το εξής. Τυχαίνει στο συγκεκριμένο πολυώνυμο οι ρίζες να τυχαίνει να είναι και κάποιες από τις τέταρτες ρίζες της μονάδας. Το 1, το I, το μείον I, είναι 3 από τις 4 ρίζες, τέταρτες ρίζες της μονάδας. Λοιπόν, το μείον 1. Εδώ τυχαίνει. Γι' αυτό είπα ότι υπάρχουν περιπτώσεις όπου μπορεί να βγει ή όχι. Βέβαια, στο τρίτο βαθμού, όσο επίπονο κι αν είναι, μπορεί να βγει. Εγώ λέω να το προσπαθήσουμε. Τι λέτε? Τόσο προσπαθήσει. Λοιπόν, αυτό το οποίο λέω. Αν δεν προσπαθήσει, να το προσπαθήσουμε. Ναι, λοιπόν, αυτό το οποίο λέω είναι το εξής. Να κάνουμε ομώνυμα όλα αυτά, να υψώσουμε πρώτα στην τρίτη και μετά στο τετράγωνο. Απαλήφονται οι τρίτες δυνάμεις, όπου αυτό εμφανίζεται μόνο κάνει 1, και μετά με το τετράγωνο υπάρχει μια βελτίωση. Δηλαδή έχουμε ανάπτυγμα κύβου όμως με 3 όρους μέσα. Ναι. Έχουμε περάσει και Το ZK πάει στην τρίτη μας κάνει 1 ή το ZK. Το ZK πάει στην τρίτη μας κάνει 1. Το ZK είναι ή 1 ή μείον ένα δεύτερο συν ρίζα 3 δεύτερα ή με μείον ρίζα 3 δεύτερα. Και αυτό του παραγωγικού συντελεστές τώρα, δηλαδή το αφεντικές. Συγγνώμη. Θα το διώχνουμε ότι έχουμε τους παραγωγικούς. Ακριβώς. Ναι, ένας εύκολος τρόπος για το θυμάται είναι αυτός. Ναι. Βέβαια είναι χρονοβόρο. Εγώ αυτό που λέω είναι το εξής. Επειδή είχαμε συζητήσει με τον κύριο Ράπτη, αν τυχόν θέλετε να μας δίνετε εσείς κάποια ερωτήματα που βαίνουμε εμείς μέσα στην τάξη, δεν θα έχουν καμία επίπτωση, είναι καθαρά βοήθεια για τις εργασίες, για τις ασκήσεις και για την εξέταση στο τέλος. Να τα βλέπουμε, να τα διορθώνουμε, να βλέπουμε τις απορίες και να κινούμαστε έτσι. Δηλαδή, όπου υπάρχει κάποιο τεχνικό θέμα, αυτό είναι ένα βαρύ τεχνικό θέμα. Δεν είναι τίποτα διαφορετικό. Υπάρχουν όμως και άλλα τεχνικά θέματα που είναι αργότερα υπολογισμοί που υπάρχουν καλοά. Αυτό το θα είναι κάτι σίγουρα πιο επιθυμητό να έχετε ευχαίρεια να το κάνετε. Επομένως, όποιος θέλει, άμα δεν θέλετε τώρα, πλειοψηφικά να το δούμε, έχουμε χρόνο, δεν μας βιάζει κανείς, να το φέρετε, να το φέρετε δηλαδή και να το δούμε. Οπότε, τι αποφασίζει η πλειοψηφία? Εννοείς να κάνουμε μόνο μας τις πράξεις. Όχι αναγκαστικά μοναδικά. Δηλαδή, δεν έχει καμία ενδιαφέρον είτε μόνο στους κάποιους είτε με παρέα. Θα ψηφίσουμε να το κάνουμε τώρα. Ό,τι θέλετε. Κατά σειρά πρώτα στο τετράγωνο και 3 μετά ώρες στην τρίτη για να δούμε. 9 ώρες δεν βγάζει. Πόσο βγάζει? Πρώτα στο τετράγωνο και μετά στην τρίτη. Ψηφίσαμε τώρα. 9 ώρες. Δημοκρατικότητα αυτά. Εγώ το λέω, γιατί έχουμε χρειάζεται κάποια βοήθεια. Αλλά μπορεί αν θέλετε τη βοήθεια να είναι. Να το κάνουμε τώρα. Αυτό θέλετε. Ωραία. Λοιπόν, οπότε. Ας τα κάνουμε μόνιμα. Συγγνώμη. Σε επόμενο. Σε επόμενο. Σάρα θα κάνουμε. Σκεφτείτε ότι βρήκαμε ένα πολυώνυμο με ρίζες μείον 1, 1 και μείον I. Και είδαμε αυτό. Λέτε σε ένα τυχόν. Δεν υπάρχει επόμενο. Λοιπόν, οπότε. Φαντάσου να έχει ρίζα το 2 τρίτα, το ρίζα 3 δεύτερα. Τι θα βγει. Η ερώτηση είναι γιατί έτσι μας χαλάει. Δεν μας χαλάει. Απλά το θέμα είναι γιατί έχουμε τέτοια διαφορετική πολυπλοκότητα στην αναπαράσταση. Αυτό. Άμα δεν θέλετε, δεν το κάνουμε. Μπορείτε να πιστείτε ότι βγαίνει. Όχι, να το κάνουμε. Ωραία. Μπορούμε, άμα θέλετε, να αντικαταστήσουμε το ZK με 1 και να δούμε μόνο τη μία λύση. Έτσι, να μην χρειάζεται να κάνουμε κάτι τόσο υπερβολικό. Να πω κάτι. Βεβαίως. Εάν το μείον 1 τρίτο, κάναμε τον πολλαπλασιασμό μείον 1 τρίτο επί 1 και το πηγαίναμε μπροστά και είχαμε το χ κάπα και 1 τρίτο και δεν ξέρουμε στο τετράγωνο, δεν ήταν πια άλλα πράγματα. Στο τετράγωνο δεν θα ήταν τόσο. Στην τρίτη ναι. Ό,τι κάνουμε. Στην τρίτη ναι. Ούτως ώστε να μην έχουμε αυτό το. Να μην έχουμε 3 όρους. Να
Να έχουμε δύο, αλλά αυτό μετά είναι μαζεμένο. Βρίσκεται εδώ πέρα. Αυτό είναι το καλύτερο για τον εξής λόγο. Όπως είχαμε πει, είναι μια μεταφορά σε άξονες. Επομένως, η οριζόντια μεταφορά και των τριών ριζών είναι ένα τρίτο προς τα αριστερά. Οπότε είναι και αυτό μια λύση. Μπορούμε να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Σίγουρα. Σίγουρα θα βγάλουμε αποτέλεσμα και με τους δύο τρόπους, αλλά γλιτώνουμε πολύ περισσότερο. Ωραία. Οπότε, έχουμε το εξής. Η χ1 τώρα, συν 1/3 στο 2, είναι ίσον με, λοιπόν, αυτό είναι μείον τρίτη ρίζα 10 και 6 ρίζα 3. Εδώ θα έχουμε 10 στον 1. Ναι. Μείον 1/3 επί μείον 2, το έξω. Γίνεται να πας λίγο πιο πάνω. Ναι. Ναι, αυτή η μπάρα που καμπυλώνει είναι μείον. Δεν ξέρω, μπορεί να σας φαίνεται βαρετό, αλλά κοιτάξτε, είναι μια... Μπορεί πράγματι να χρειαστεί κάποια στιγμή. Μπορεί μια εργασία να είναι έτσι. Ξέρεις κάτι, δεν ξέρω. Μπορεί να πρέπει να πείτε εσείς πράγματι τις ρίζες σε μια τέτοια περίπτωση. Λοιπόν, οπότε, αυτό συνιστώ να μην είναι απείραχτο. Ναι, συνιστώ να μην είναι απείραχτο. Εσύ μόνο το ξαναπείς δηλαδή αυτό. Για ποιο λόγο έγινε όλο αυτό. Ωραία, έκανα τον πολλαπλασιασμό με το μείον 1/3 σε όλα. Ναι. Οκ. Ωραία. Τον πρώτο όρο τον έφερα από εδώ και τον έκανα συν 1/3. Και μετά, μείον 1/3 αυτό κάνει, αυτό είναι ZK που κάνει 1. Το Z1 είναι 1 προς 3 και το σε. Και μετά, μείον 2 επί μείον 1/3 συν 2 τρίτα, 1 κάτω, το Z1 και το σε. Και όλες τις τρίτη. Το προς 3. Πώς το κάνεις? Από το πόδι σβησμένο. Ωραία, ναι. Που καταλάβω σκύψαμε το χέρι. Δεν θα κάνεις επεξεργασία, ναι. Δεν νομίζω να πάτησα τίποτα άλλο. Πράγματι. Λοιπόν, ωραία. Οπότε, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Επομένως. Είναι όλη αυτή θα γίνει όμως. Όχι. Πώς Θεού. Λοιπόν, δεν θα γίνει όλοι. Είναι για μετά το μεταπτυχιακό. Είναι ένα πλάνο το οποίο θα ήταν έτσι, το πιο ολοκληρωμένο μάθημα, αν είχαμε και λίγο παραπάνω χρόνο, έτσι, αν είχαμε το Σεπτέμβριο. Τόσο χρόνο. 2015. Εντάξει, θα ήταν καλό να ήταν κάπως έτσι ολοκληρωμένο. Αλλά από τη στιγμή που θα μείνουμε μόνο σε σώματα γνωστά, δεν χρειάζεται να αναφερθούμε σε γενικά πράγματα. Όπως να ξαναφύγει ο Ζαχαριάδης είναι ευκαιρία, έτσι. Δηλαδή να θέλουμε να φέρει. Λοιπόν, οπότε. Αυτό δεν χρειάζεται. Επομένως, είναι οπότε, κάνουμε το ανάτομο κανονικά. Επομένως, Άμα θες, λέγε μας και τι γράφεις. βέβαια, λοιπόν, ξεκινάω, νομίζω το πιο βολικό για όλους είναι να μην ξεκινήσουμε από αυτόν τον ώρα, θα ξεκινήσουμε από αυτόν. Ναι, από αυτόν, οπότε, στην τρίτη. Ίσον. Οπότε, ναι, είναι ίσον. Και έχουμε 8, 27, φεύγει η τρίτη δύναμη με την τρίτη ρίζα και έχουμε μόνο το υπόριζο. Μετά η επόμενη ώρα. Οπότε είναι 3 φορές
Αυτό είναι 7. Λοιπόν, έχουμε 3 φορές αυτόν έχω στο τετράγωνο επί αυτόν. Οπότε είναι 4, 9, τρίτη ρίζα του 10, 6 ρίζα 3 στο τετράγωνο, επί αυτό, τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3, επί 3. Ωραία. Οπότε μετά, συν. Λοιπόν, 3 φορές αυτό εδώ, οπότε έχουμε 6. Τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3 επί αυτό εδώ στο τετράγωνο, οπότε θα είναι τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3 στο τετράγωνο. Πώς είναι, 9. Μείον αυτό εδώ στην τρίτη. Οπότε θα είναι 10 και 6 ρίζα 3. Πιστεύω. Έβαλες τετράγωνο πάνω εκεί, στο τέλος. Ναι, τετράγωνο. Ωραία, μέχρι εδώ. Λοιπόν. Ωραία. Οπότε, αυτό το αφήνουμε ίδιο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι. Φεύγουνε 4 ένατα και μένει μόνο το 10, η τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3. Απαλυφή του τετραγώνου με αυτήν εδώ τη ρίζα. Οπότε είναι 4 ένατα. Πώς αυτό εδώ. Συν. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε δύο ένατα. Φεύγει αυτή εδώ η ρίζα με το τετράγωνο, οπότε είναι 2 φορές η κυβική ρίζα ένατα, με αυτό εδώ. Οπότε, συγγνώμη. Ωραία. Δεν νομίζω ότι έχουμε άλλη. Αν κάποιος θυμάται που είναι η επόμενη σελίδα να το πει τώρα. Κάτω δεξιά. Κάτω δεξιά. Α, ναι, σωστά. Αυτό εδώ δεν είναι. Όχι, που αλλάζει η σελίδα που φαίνεται που γυρίζει. Λοιπόν, και θα με βοηθήσετε γιατί δεν το βλέπω. Ωραία, οπότε είναι ναι, ό,τι έχει κυβική ρίζα μαζί και τα υπόλοιπα κανονικά. Στο πρώτο θα κάνουμε, θα πολλαπλασιάσουμε με 10 μείον 6 ρίζα 3. Ο αριθμητής πόσο είναι? 8. Πολλαπλασιάζουμε το πρώτο πλάσμα με 10 μείον 6 ρίζα 3. Οπότε είναι 80 μείον 48 ρίζα 3 προς Γιατί μείον? Με τη φυσική παράσταση. Άρα για να κάνουμε ρητό το παρανομαστικό. ακριβώς, βεβαίως. Τι θέλετε.
πρέπει να είναι νομίζω μείον 8. 8 μείον 8 επί 27. Έτσι. 27 είναι το. Οπότε κακώς το πολλαπλασίασα το πάνω, δεν πειράζει να το διώξουμε. Ωραία, μετά είναι μείον. Με την τετραγωνική. Με την κυβική, το δεύτερο ποιος είναι. Η κυβική όμως το τετράγωνο για να φύγει η κυβική ρίζα στον παρονομαστή, δεν είναι. Η κυβική. Η κυβική ρίζα, έχουμε κυβική για να γίνει. Για να φύγει η κυβική ρίζα, πρέπει να πολλαπλασιάσουμε πάνω κάτω το τετράγωνο της. Το τετράγωνο. Ωραία. Δεν κατάλαβα τι εννοούσατε. Ωραία, αυτό να μου θυμίσετε το κλείσμα. 4 προς 9 επί κυβική ρίζα του 10. Ωραία, οπότε πάνω έχουμε το τετράγωνο αυτής της κυβικής ρίζας. Δεν το πιάνει. Λοιπόν, 4, τρίτη ρίζα, 10, συν 6 ρίζα 3 στο τετράγωνο, ένατα, συν. Λοιπόν, το άλλο είναι που το έχει στον παρονομαστή και είναι το... Δεν πρέπει και το παρονομαστή να μείνει όλη η ποσότητα της κυβικής ρίζας. Βεβαίως, το ξέχασα. Οπότε είναι 10 συν 6 ρίζα 3. Ωραία. Το επόμενο κλάσμα. Είναι 2 επί τρίτη ρίζα 10 συν 6 ρίζα 3. Προς 9. Συγγνώμη. Δεν είναι όπως έχει, δεν έχουμε κάτι να αλλάξει. Δεν έχει παρονομαστή πρόβλημα. Όχι, θα το γράψω, θέλω, θα το γράψω. 2 επί τρίτη ρίζα του 10 συν 6 ρίζα 3. Προς 9. Ωραία. Και το επόμενο επίσης δεν έχει θέμα. Μείον 10 συν 6 ρίζα 3 προς 27. Μείον 10 συν 6 ρίζα 3 προς 27. Μείον 10. Συν 6 ρίζα 3 προς 29. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, ο προκόσμος πολλαπλασιασμός που έκαναμε το 8 με το μείον 8 φεύγει. Επομένως έχουμε μείον 10 συν 6 ρίζα 3, μείον 6 ρίζα 3, προς 27. Όπως παρατηρείτε υπάρχει μια συμμετρία με το τελευταίο όρο, τώρα που έγινε αυτή η αλλαγή. Τι μείον 6 ρίζα 3. Αυτό το μείον είναι μπροστά και το μείον είναι από τη συζυγική παράσταση. Λοιπόν, έπειτα έχουμε αυτό εδώ, οπότε πρέπει να πολλαπλασιάσουμε πάνω κάτω με αυτή την συζυγική παράσταση. Επομένως, μείον, ο πολλαπλασιασμός αυτός επί 10 μείον 6 ρίζα 3 θα μας κάνει μείον 8. Οπότε, ο παρονομαστής θα έχει 9 επί μείον 8. Και πάμε να έχουμε 4 επί αυτή την κυβική ρίζα στο τετράγωνο, επί 10 μείον 6 ρίζα 3. Ωραία. Ίδιο. Και είναι κυβική έτσι. Και είναι κυβική ρίζα. 2 επί κυβική ρίζα. Ναι, ναι. Λοιπόν, μπορεί να φαίνεται
τετάσκοπο, μπορεί να είμαστε απελπισμένοι, αλλά θα βγει. Τι θέλουμε να βγάλουμε, είπαμε. Λοιπόν, θέλουμε να βγει ένα I ή μείον I. Αυτό. Προφανώς μείον ένα, I ή μείον I, και το πιθανότερο είναι εδώ πέρα ότι θα βγει μείον ένα. Το βάλουμε αυτό το 10 με 6 μέσα στην κυβερνήτρια, ισομένο στην τρίτη. Αυτό εγώ λέμε. Ναι. Για να μπορέσει να βγάλει. Ωραία, ωραία. Οπότε. Λοιπόν. Το πρώτο και το τελευταίο πλάσμα μπορούν κάτι να κάνουν και να μην τα κουβαλάνε. Αυτό θα κάνουμε αμέσως. Οπότε, έχουμε μείον 10 συν 6 ρίζα 3 και εδώ πέρα έχουμε μείον 10 συν μείον 6 ρίζα 3. Επομένως, ο καλύτερος υποψήφιος θα φύγει το 6 ρίζα 3. Επομένως, έχουμε μείον 20 στα έβδομα. Ωραία. Και μετά, λοιπόν, έχουμε μείον 4. Συγγνώμη. Τίποτα, το μείον 4 το μείον 8. Α, ναι, καλύτερα. Βεβαίως. Το μείον 20 προς 27. Από πού βγήκε? Ο πρώτος και ο τελευταίος. Οκ, Εντάξει. ναι. Οπότε έχουμε τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3. Είναι μείον μισή όμως. Ποιο? Το δεύτερο πλάσμα. Αυτό? Ναι. Είναι. Γιατί είναι για μείον 8, δεν είναι. Ναι, μπορεί να φύγουν. Ας το κάνουμε έτσι, γιατί είναι 18. 16 ρίζα 3. Εδώ πέρα θα υψώσουμε και θα ριζώσουμε στην τρίτη. Επομένως έχουμε Είναι η τρίτη ρίζα του τάδε στο τετράγωνο, δεν είναι? Το πρώτο. Ναι. Ωραία. Και αυτό εδώ πέρα που το αφήνουμε έτσι. Λοιπόν, θέλετε μια μικρή διακοπή? Ας τελειώνουμε πιο νωρίς. Μάχα. Ωραία. Βέβαια, έτσι και εκτιμάνε έχει. Εκεί στο μεσαίο το πλάσμα, στο Ναι. δεύτερο το ριζικό, στο τέλος έχεις Έβαλα τρίτη και τρίτη. Α, για να το... Να βάλουμε μαζί. Να κάνει τον πολλαπλασιασμό των πυθών. Συνεχίζω. Έχετε και μέχρι στιγμής κάποια απορία? Η μόνη απορία είναι πώς αυτό θα βγει. Και θα διορθώσω αποκάλυπτα. Δεν θα βγει ένα, θα βγει μείον ένα. Όχι, τώρα είναι Εγώ πάντως δεν το πιστεύω, κάπου θα κάνει. Όχι, λάθος δεν έχει. Απλά, όπως σας είπα, ότι είναι αρκετά περίπλοκη η μετατροπή από τη μία γραφή στην άλλη. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό τώρα για τη διδακτική των μαθηματικών, δηλαδή το εφαρμόσουμε στην τάξη αυτό δηλαδή. Σίγουρα θα έχει τύχει σε πολλούς να κάνουν χρονοβόρες πάγιες. Μία από τις δραστηριότητες που μας έβαλαν εργασίες, κάπου δεν τις θα τηρήσουμε. Πώς λύσουμε Πρακτικά, κάπως έτσι. Λοιπόν, οπότε. Ωραία. Μετά, έχουμε. Αυτό εδώ είναι τετράγωνο, το οποίο μπορεί να μην φαίνεται πολύ καλά, αλλά εδώ είναι μια παρένθεση και εδώ είναι ένα τετράγωνο. Οπότε έχουμε τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3, επί τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3, επί τρίτη ρίζα του 10 μείον 6 ρίζα 3 στο γύβο. Οπότε έχουμε τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3 στο τετράγωνο. Όχι, να το τετράγωνο. Δεν έφυγε.
και 6 ρίζα 3. Θα κάνουμε μια εναλλαγή εδώ και θα έχουμε ένα τετράγωνο μέσα. Επί 10 μείον 6 ρίζα 3 στο τετράγωνο, οπότε θα έχουμε μια διπλή διαφορά τετραγώνων. Αυτό είναι όλο. Έτσι. Οπότε, τετράγωνο επί 10 μείον 6 ρίζα 3 τετράγωνο επί 10 μείον 6 ρίζα 3 αναλυτικά. Οπότε είναι μείον 20 27. Έχουμε κι άλλο. Έχουμε κι άλλο. Α, ναι. Το τελευταίο, εντάξει. Οπότε είναι συν. Αυτό εδώ. Οπότε, αυτά εδώ πέρα είναι μείον 8 στο τετράγωνο. Οπότε είναι 63 ρίζα το 64. Επί 10 μείον 6 ρίζα 3. Δεκατάγωνο, συν 2 τρίτη ρίζα του 10 και 6 ρίζα 3 ένατα. Οπότε, τρίτη ρίζα του 64 είναι 4. Έχουμε φτάσει εδώ. 2-1 αυτό. Νομίζω έχουμε κάτι το οποίο έτσι κοντοζυγώνουμε. Κάτι μέχρι εδώ. Πέρα από τις ηγεσίες να σταματήσουμε, κάτι άλλο. Όχι. Λοιπόν. Να μας ξανατύχει. Τελικά θα πρέπει να είναι και απλή. Ναι, αλλιώς δεν... Τα βλέπετε όλα, να συνεχίσω. Ωραία. Οπότε έχουμε... Έχουμε φτάσει εδώ. Το ίδιο έγραψα, απλά πιο. Απλά. Παρακαλώ. Δεν προλάβω. Ναι. Καλό ύψος, εντάξει. Όχι, καλό λίγο. Ναι. Το 18 που έχει. Εάν το απλοποιήσει. Απλοποιήθηκε με το 4. Αλλά επειδή δεν θέλω να φύγετε παραπονεμένοι, θα πούμε και το τετάρτο βάθμιο. Αλλά οι πράξεις για το σπίτι. όχι, καμία πράξη. Απλά θα κάνουμε την ποιοτική ανάλυση ανάλογα με το ποιες αναλύοντες έχουν ένα πρόσημο ή μηδενίζονται, τι βγαίνει. Τίποτα. Σαν θεωρία. Απλά. Λοιπόν, ωραία. Το θέμα είναι τι θα κάνουμε με αυτό εδώ το άθροισμα κυβικών ριζών. Λοιπόν, άθροισμα κυβικών ριζών. Παρακαλώ. Δεν είμαι σίγουρος ότι είναι κάτι που θα βγει καλά αποδεκτό με αυτό. Τι λέτε. Καλό είναι. Καλούτσικο. Οπότε,
για να το καλοσκεφτούμε, αυτό εδώ πέρα είναι 6/27. Θα θέλαμε δηλαδή, Να είναι... τι θα θέλαμε να βγει, για να κάνει μείον 1. Πόσο θέλαμε να είναι. Μείον 27 άτομα το άθρο. Συγγνώμη, δεν θέλουμε να βγει μείον 1. Θέλουμε να έχουμε και το 1/3. Το οποίο το θέλουμε να κάνει, εντάξει. Οπότε. Όχι. Όχι, Θέλουμε και Μείον και 1/3 θέλουμε 4/3. Ωραία. Στον κύβο. Στον κύβο. 4/3 στον κύβο. Αυτό θέλουμε. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή 64/27 θέλουμε. Ακριβώς. Οπότε το 20. Ναι, όχι. Μείον 1 και 1/3 δεν είναι 4/3, αφού το χ1 είναι μείον 1. Μείον 1 και 1/3 θέλουμε να είναι μείον 2/3. Άρα μείον 2/3 στην τρίτη, άρα μείον 8/27. Μείον 8/27. Ωραία. Οπότε θα θέλαμε ο παρονομαστής, ο αριθμιστής, που είναι μείον 20 συν 6 επί αυτό. Ακριβώς. Οπότε αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή παρένθεση. Εκεί θέλουμε να καταλήξουμε, επειδή δεν έχουμε μηδενικούς, πρέπει να βγει μείον 1, έτσι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έχουμε και ένα μπροστά μέρος όμως. Ναι, αυτό συνυπολογίσαμε μόλις. Εκεί θέλουμε να καταλήξουμε. Καλύτερο είναι να προχωρήσουμε αυτή τη στιγμή. Έχουμε φτάσει σε ένα καλό σημείο, αλλά μάλλον θα χάσουμε πολύτιμο χρόνο. Δικό σας δηλαδή, όχι δικό μου. Εμένα μου αρέσουν οι πράξεις. Λοιπόν, Δηλαδή, θέλετε να πείτε κάτι. η παρένθεση όλη. Όλη η παρένθεση πρέπει να βγει 2. Δεν είναι όμως έτσι δύο φορές αυτό. Είναι δύο φορές. Θέλω να βγει όλο 8. Αν τη ρίζα του 10 με μέσα η διαζία. είναι μείον συν. Μείον συν. Ναι. Αλλιώς το έχω γράψει 2. Λοιπόν, εγώ λοιπόν να το αφήσουμε και την Τετάρτη στη συνέχεια. Αλλά για να πούμε το τετραδοβάθμιο, το έχω υποσχεθεί. Και έτσι όπως πάμε, δεν θα το πω. Για πες τι θέλουμε να κάνουμε αυτή τη Μέσα στην αγωγή. Πρέπει να βγει 2. Πρέπει να βγει 2. Αυτό. Και αυτό είναι επειδή ξέρουμε που θέλουμε να καταλήξουμε, έτσι. Φανταστείτε να μην ξέρουμε που θα καταλήξουμε. Αυτό. Όμως παρόλα αυτά στα προγράμματα συμβολικής, στον Wolfram ας πούμε, η συνηθέστερη μέθοδος είναι αυτή. Απλά εντάξει, δεν είμαστε τόσο γρήγοροι όσο είναι στις υπολογιστές. Βασικά θέλουμε αυτό μες στην παρένθεση μήπως να το παραγωγοποιήσουμε με κάποιο τρόπο. Γι' αυτό έτσι θα κάνει 2. Θέλουμε το άθροισμα να το κάνουμε γινόμενο για να μπορούμε να μπλέξουμε τις ρίζες να κάνουμε πράξεις. Αυτό που θέλουμε αυτά εδώ μέσα. Άμα τα υψώναμε, άμα τα είχαμε αυτό μόνο του, ας πούμε, θα έκανε μείον 8. Άμα τα πολλαπλασιάζαμε, θα κάνανε μείον 8. Η τρίτη ρίζα του μείον 8. Δηλαδή υπάρχει σαφής λογική από πίσω. Και ακριβώς αυτό που λέτε είναι μια πραγματοποίηση. Αν πάρουμε την ισότητα. Ναι. Δηλαδή να γράψουμε την ταυτότητα α τρίτης και β τρίτης ισονάβων και β επί α τετράγωνο μείον α β σε β τετράγωνο για να λύσουμε ως προς α και β. Αυτό είπατε πριν. Ναι. Και να λύσουμε ως προς α και β. Και θα βγει διαφορά εκεί μόνο πάνω και Ναι. αυτό που λέτε. Ναι, και έτσι θα σβηστεί πράγματι. Θα μείνει. Ναι. Ωραία. Οκ. Στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, την Τετάρτη. Χωρίς το θέλουμε να μας δώσει 2 ή παρένθεση. Παρένθεση μόνο. Εντάξει. Οπότε. Πάμε να δούμε τώρα τα πολύτιμα τετάρτου βαθμού. Λοιπόν, αυτά είναι τα πολεόνυμα α χ τετάρτης και β χ τρίτης και γ χ τετράγωνο και β χ και ε ίσον το 0, όπως βλέπετε η πολυπλοκότητα πάει στο άσυρο, γρήγορα. Το μόνο το οποίο θέλω να συζητήσουμε είναι το εξής. Τίποτα άλλο. Έτσι. Και νομίζω μετά δεν είναι
δεν θα συνεχίσουμε από αυτό. Λοιπόν, θα σας στείλω ένα αρχείο μέσω του κύριου Ράπτη, στο οποίο υπάρχουν κάποιες αναλύωτες. Η διακρίνουσα, που έχει τους 16 όρους, να μην χάσουμε χρόνο. Εγώ θα γράψω κάποια σύμβολα. Θα σας πω, αυτά είναι τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται όχι μόνο εδώ, και στα βιβλία, και στην Wikipedia και οπουδήποτε. Θα σας στείλω μια σύνδεση μεταξύ τους για την επίλυση και τώρα θα κάνουμε την ποιοτική ταξινόμηση των λύσεων. Απλά θα σας πω τι συμβολίζει το καφετί σαν αναλύωτη. Δηλαδή, το πρώτο θα είναι η διακρίνουσα προφανώς, που είναι το γεγονός των οριζόντων στο τετράγωνο, όπως είπαμε, των διαφορών των οριζόντων στο τετράγωνο. Υπάρχουν και άλλες 3 με τέτοιου είδους εργαλεία στην τετράτοβάθμια εξίσωση. Οπότε, έχουμε τη διακρίνουσα. Μετά, αν κάναμε τον μετασχηματισμό ταφ μείον β προς α τέταρτα, θα είχαμε ένα πολυώνυμο τετάρτου βαθμού που θα του έλειπε ο τριτοβάθμιος όρος. Θα πηγαίναμε δηλαδή κατευθείαν στο δευτεροβάθμιο. Και συγγνώμη, το επαναλαμβάνει. Βεβαίως. Η πρώτη αναλύωτη είναι η διακρίνουσα. Η δεύτερη είναι αυτό που θα πω τώρα. Αν εγώ